Ζήτω Ρομπένο ήρωας! Να ζήσεις, μικρή μας Μάρια! Μπράβο, μπράβο! Κάτω, γεροσκέρβελες, ο Ιωάννης! Ναι. Το τραγούδι αυτό για το βασιλιά θα το τραγουδούν συχνά και τα εγγόνια εγγονιών που θα βγουν από μας. Ο Ριχάρδος ο καλός πολέμαγε μακριά, ο Τζον ο Αλιταράς το στέμμα του βουτά. Στην ιστορία θα γραφτεί αυτός ο αγγύρτης αδελφός σαν μέλανο σημείο της Αγγλίας. Σαν μέλανο σημείο της Αγγλίας. Ο φίλος του είναι δίπλα του, του λέει μυστικά ότι είναι καλός, ότι είναι τρανός, του γαργαλάει τα αυτιά. Αλλά αυτός του ρίχνει ξύλο, μα το βρίσκει από το φύλλο. Τη μαμάκα του ζητά και σαβλάκας πιπιλά. Έτσι κάνει πάντα όταν του έρχονται στραβά. Δεν θα είναι γνωστός σαν Τζον καλός, μα θα είναι γνωστός σαν Τζον εσχρός. Δεν είναι το ρεζίλι της Αγγλίας. Έλα, ρίξε τις παινιές σου. Έλα, Τζόνι! Φίξε με, μάγκα! Φίξε με! Το πετσί μας τραβάει και το αίμα μας ρουφά. Το κεφάλι του θα φάει, ο λαός δεν το ξεχνά. Μα μια πονηρό άλε που του κλέβει τα λεφτά, του παίρνει τα διαμαντικά τα ρούχα που φορά. Και ακούς μικρούς να σου το λένε ότι κάτω από αυτά είναι ο Ρομπέν. Dan κλέβει στους φτωχούς όλα τα δίνει, το βασιλιά μας, το ξεφτύλα, το σαπίλα, το γλαψιάρι, το σαγιάρι, το πιπίλα. Θα τον βρίζει όλη η Αγγλία.